θα δείξουμε λίγο πώς μπορούμε να πάμε να κάνουμε σωστό shopping από το Hair Shopping CY, το μεγαλύτερο πολυκατάστημα της Κύπρου. Πάμε Google, γράφουμε Hair Shopping, ερχόμαστε εδώ, εντάξει, να δούμε το κατάστημα μας, πάμε εδώ, θα μας ανοίξει, μετά επιλέγουμε την κατηγορία που θέλουμε από το πλάι, εδώ είναι το shop, εδώ είναι τα brands, διαλέγουμε, εδώ, επιλέγουμε ποιο προϊόν, για παράδειγμα πάμε Carsil, πατούμε εδώ ένα προϊόν, κάνουμε add, εδώ, το προϊόν, την ποσότητα, προχωράμε, βάλουμε τα στοιχεία μας, το email μας, όνομα, επίθετο, τηλέφωνο, εδώ και επίσης προχωράμε. Δεν μας αφήνει να προχωρήσουμε, εντάξει, πρέπει να βάλουμε τα στοιχεία και επιλέγουμε delivery method. Επίσης, κάποιος που είναι μέσα στο Instagram, θέλω να δείξω, εδώ είναι το Instagram, εδώ στο Instagram υπάρχει το link που μπορείς να πατήσεις και διαβαθεδάμε και να σας πάρει απευθείας μέσα στο website και να μπορείτε επίσης να κάνετε την παραγγελία. Δείχνουμε τα προϊόντα εδώ. Εντάξει. Οπότε, όταν θέλετε να κάνετε μια παραγγελία από το Hair Shopping, όταν είστε στο Instagram, πάτε εδώ στο link ή αλλιώς από το Google γράφετε Hair Shopping CY και προχωράτε, μπαίνετε μέσα στο website, κάνετε την παραγγελία, μια με 2 εργάσιμες έχετε τα προϊόντα, σίγουρα έχουμε καλύτερες τιμές, σίγουρα έχουμε περισσότερη ποικιλία, πολύ καλά προϊόντα, αυθεντικά προϊόντα, ή μπορείτε να πάρετε στο 24 725 847 για να κάνουμε μια τηλεφωνική διάγνωση, να πούμε ακριβώς τι προϊόντα χρειάζεται τα μαγιά σας αναλόγως με τις ανάγκες που θα μας πείτε εσείς.